Αγωνιστές, θέλω να ξεκινήσω με μια σημερινή δήλωση του Υπουργού Εξωτερικών των ΗΠΑ και μια και είναι και η επέτειος της δικτατορίας. Σήμερα βρήκε να κάνει υποδείξεις στον Υπουργό Εξωτερικών της Ελλάδας τι και πώς θα νομοθετήσουμε. Αντί να ζητήσει συγγνώμη για την 7ετή δικτατορία, αντί να ζητήσει συγγνώμη για τον διαμελισμό χωρών, αντί να ζητήσει συγγνώμη που καταστρέφουν την Αφρική και την Ασία, αντί να ζητήσουν συγγνώμη που καταστρέψαν τα Βαλκάνια, θέλουν να κάνουν και υποδείξεις ποιον νόμο θα ψηφίσουμε. Δεν θα περάσουν αυτές οι υποδείξεις συναγωνιστές. Αγαπητοί φίλοι, το δημοκρατικό αντιμνημονιακό ρεύμα που διαμορφώθηκε όλα τα προηγούμενα χρόνια στην κοινωνία κατόρθωσε, ξεπερνώντας φόβους, τρομοκρατία και εκβιασμούς, να μετατραπεί σε νικηφόρο ρεύμα, σε κοινοβουλευτική πλειοψηφία, σε δημοκρατική αντιμνημονιακή πατριωτική κυβέρνηση. Η κοινωνία, ο λαός, στα 5 χρόνια μνημονιακού καθεστώτος κατόρθωσε να μετατρέψει το πρώτο ξάφνιασμα, την ητοπάθεια, την πολιτική και κοινωνική κατάθλιψη σε ψήφο συνειδητής οργής και απέτησης για το σταμάτημα αυτής της καταστροφής. Η μετατροπή της ητοπάθειας σε συνειδητή ψήφο οργής έγινε σιγά σιγά, λίγο μέσα στις διαδικασίες του ίδιου του κινήματος. Μέσα από τις μεγάλες πανεργατικές απεργίες, από τις μεγάλες συγκεντρώσεις του Συντάγματος, τους μικρούς και μεγάλους αγώνες ενάντια στις απολύσεις, ενάντια στη μαύρη και απλήρωτη εργασία, ενάντια στο χαράτσι της ΔΕΗ, από τα μπλόκα των διοδίων, από το σταμάτημα των πληστηριασμών, τις ομάδες γειτονιάς για να μην κόβεται το ρεύμα, μέσα από τα πολύμορφα δίκτυα αλληλεγγύης, όλα συνετέλεσαν στην αλλαγή της συνείδησης της κοινωνίας. Ακόμη και το απλό πιάτο φαγητό στον γείτονα, η υπεράσπιση του σπιτιού του γείτονα από τα κοράκια των τραπεζών. Όλοι και όλα οδήγησαν στη συνειδητή ψήφο οργής και απέτησης 25 του Γενάρη. Και με αυτή την έννοια η κυβέρνηση κοινωνικής σωτηρίας ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ είναι κυβέρνηση του αγωνιζόμενου λαού και μόνο σαν τέτοια μπορεί να υπάρχει, να αντέχει και να κυβερνάει. Αγαπητοί συναγωνιστές, η πρώτη διαπραγμάτευση της κυβέρνησης με τους δανειστές δυνάστες της χώρας μας έδειξε καθαρά 3 πράγματα. Πρώτον, η γερμανική μεριτελική Ευρώπη δεν διστάζει να απειλεί ακόμα και με χρεοκοπία, προκειμένου να συνεχιστεί η νεοφιλελεύθερη πολιτική της ακραίας λιτότητας. Το ξεπούλημα του δημόσιου πλούτου και των υποδομών και να έχουμε το τραγελαφικό, επειδή σύμφωνα με την πολιτική τους αντίληψη το δημόσιο δεν πρέπει να κατέχει τίποτα. Κανένας δεν μας εξηγεί γιατί τις υποδομές και το δημόσιο πλούτο το πουλάμε, το ξεπουλάμε στο δημόσιο της Γερμανίας. Γιατί τον ΟΤΕ τον πήρε το δημόσιο της Γερμανίας. Γιατί τα αεροδρόμια θέλουν να το πάρουν το δημόσιο της Γερμανίας. Αυτά οι νεοφιλελεύθεροι δεν μπορούν να μας τα εξηγήσουν. Θέλουν να συνεχίσει η καταστροφή του κοινωνικού ιστού. Με άλλα λόγια, να συνεχιστεί η πολιτική των μνημονίων με ακόμα πιο επώδυνα μέτρα για την πλειοψηφία του λαού. Πρόκειται απλά για εγωιστική ιδεολειψία των νεοφιλελεύθερων της Γερμανίας. Λέμε καθαρά πως όχι. Πρόκειται για συνειδητή οικονομική και κοινωνική πολιτική που εξυπηρετεί τη Γερμανία, που αντιλαμβάνεται την Ευρωπαϊκή Ένωση σαν χώρο οικονομικής και πολιτικής επιρροής της. Η μετατροπή της Ανατολικής και Νότιας Ευρώπης σε χώρες απικίες χρέους, σε κατεστραμμένες οικονομικά χώρες, δυναμώνει την οικονομία της Γερμανίας. Η κινεζοποίηση των ευρωπαϊκών χωρών, η εκμετάλλευση εργαζόμενων δούλων, η εκμετάλλευση όλου του ευρωπαϊκού ορυκτού πλούτου, η καταστροφή των τραπεζών, ενδυναμώνει τις γερμανικές τράπεζες, δίνει τη δυνατότητα στρατικοποίησης της γερμανικής οικονομίας
για να μπορέσει η Γερμανία να κάνει πράξη το όνειρό της, από ευρωπαϊκή δύναμη να καταστεί παγκόσμια ηγέτιδα δύναμη. Δεύτερο, το κεφάλαιο με τα πολιτικά του όργανα της κυβερνήσης, την Ευρωπαϊκή Ένωση, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, την Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα, στην προσπάθειά του να ξεπεράσει την νεοφιλελεύθερη κρίση του, όχι μόνο αρνείται να αναγνωρίσει το δικαίωμα της δημοκρατικής επιλογής των λαών, το δικαίωμα στην εθνική κυριαρχία, στην εθνική ανεξαρτησία στις χώρες απικίας χρέους, αμφισβητώντας στην ουσία τα κεκτημένα ακόμα και αυτής της Γαλλικής Επανάστασης και του διαφωτισμού, αλλά είναι ικανό να εξαφανίζει, να διαλύει κρατικές οντότητες, να αιματοκυλά τους λαούς που αντιστέκονται, όπως έκανε στο Ιράκ, στη Λιβύη, στη Συρία και σε ευρωπαϊκό επίπεδο και έδαφος, με την Γιουγκοσλαβία παλιότερα και τώρα με την Ουκρανία. Η νεοφιλελεύθερη παγκοσμιοποίηση αμφισβητεί όχι μόνο τη δημοκρατία, αλλά και αυτό ακόμη το κράτος έθνους, τη δυνατότητα δηλαδή των φτωχότερων εθνών να έχουν κρατική υπόσταση. Έχουμε το παράδειγμα της Ουκρανίας. Όταν πρώτα ιδρυθήκαμε, όταν ξεκινήσαμε την προσπάθεια σαν δημοκρατικές επιτροπές, κάπου στο βιβλιαράκι που βγάλαμε, μιλάγαμε για κίνδυνο διαμιλισμού και της ίδιας της χώρας. Πολλοί τότε και εμείς δεν το είχαμε καθαρό. Λέγαμε πώς μπορεί να συμβεί αυτό. Και ήρθε το παράδειγμα της Ουκρανίας. Όχι μόνο σπάσανε τη χώρα, όχι μόνο οδηγήσανε σε εμφύλιο τη χώρα αυτή, αλλά για να βγάλουμε το συμπέρασμα τι σόη δημοκρατία θέλουν να έχουμε από εδώ και πέρα. Προχτές η κυβέρνηση της Ουκρανίας πήρε μια απόφαση δήθεν για να καταπολεμήσει τα δύο άκρα. Τι συνέβη και στην πράξη? Απ' τη μια απαγόρευσε τη λειτουργία και τη δράση του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ουκρανίας και από την άλλη διόρισε τον αρχηγό του δεξιού τομέα, δηλαδή της Χρυσής Αυγής της Ουκρανίας, σε σύμβουλο του Υπουργού Εθνικής Αμήνης. Με τι σκοπό? Τα τάγματα εφόδου του δεξιού τομέα να ενταχθούν στην αστυνομία και στο στρατό. Αυτή είναι η δημοκρατία που θέλει η Μέρκελ και η Γερμανία για την Ευρώπη. Το τρίτο που μας έδειξε διαπραγμάτευση είναι ότι τα κόμματα της μνημονιακής αντιπολίτευσης, η Νέα Δημοκρατία, το Ποτάμι, το Πασόκ, μαζί με τα κυρίαρχα συστημικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, των τραπεζιτών, των βιομηχάνων και των εθνικών εργολάβων, συνεχίζουν με ακόμα μεγαλύτερη ένταση, ακόμα και σαν ανοιχτοί προβοκάτορες, να λειτουργούν σαν πέμπτη φάλαγγα για λογαριασμό των δανειστών μέσα στη χώρα. Το μόνο που τους μένει είναι να φορέσουν φουστανέλα και να μιλούν γερμανικά τόσο μέσα στη Βουλή όσο και στα κανάλια τους. Είναι τέτοιο το θράσος τους, όπου ακόμα και το λιωμένος πολιτικά Βενιζέλος, με περίσσιο ύφος 10 καρδιναλίων, παλεύει να ξεπληρώσουμε το χρέος τους μέχρι το τελευταίο σέντ. Ο σύγχρονος Βενιζέλος, γιατί πάντα το σύστημα έχει ανάγκη έναν Βενιζέλο, ο Πολύς Θεοδωράκης του Ποταμιού, σε πλήρη ταύτιση και σύμπνοια με Ευρωπαίους αξιωματούχους, να ζητά να προχωρήσει η κυβέρνηση σε μεταρρυθμίσεις, αφού πρώτα διώξει τον Καμένα και τον Λαφαζάνη με μια καινούρια κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Ζητάει δηλαδή να προχωρήσει η κυβέρνηση σε ένα κοινοβουλευτικό πραξικόπημα ενάντια στην εκφρασμένη θέληση του λαού. Η δε Νέα Δημοκρατία, συνεχίζοντας την ακροδεξιά πολιτική της και υποτέλεια στους δανειστές, όχι μόνο δεν λέει κουβέντα για εργασιακά συντάξεις, αλλά αποχωρεί από τη Βουλή, στέλνοντας ένα ξεκάθαρο μήνυμα στους ξένους. Δεν έχουν καμία στήριξη. Τσακίστε τους. Και μαζί με αυτούς τσακίστε και το φρόνημα του λαού. Και για να γίνει πιο καθαρό, γιατί μπορεί κάποιος να μην το καταλάβαινε, ο Δελφίνος Μητσοτάκης το λέει καθαρά στη συνέντευξή του. Μην δώσετε ούτε ένα σέντ στη χώρα. Αγαπητοί συναγωνιστές, η συμφωνία που υπέγραψε η κυβέρνηση και εγκρίθηκε από το Eurogroup τις 20 Φλεβάρι, μέσα σε ένα κλίμα ομών εκβιασμών από τη μεριά της Ευρωπαϊκής Ένωσης,
του Δούνου του και της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, κρατώντας τη χώρα σε οικονομική ασφυξία, δεν κινείται στην κατεύθυνση που έχει ανάγκη ο λαός και η χώρα. Δεν κινείται με βάση τη ρητή εντολή της 25 Γενάρη, όπως γλαφυρά περιγράφει και από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό, για αλλαγή όχι μόνο σελίδας, αλλά βιβλίου. Μια συμφωνία που όχι μόνο δεν έλυσε με τη δικιά τους λογική το πρόβλημα ρευστότητας της χώρας, αλλά δίνει τη δυνατότητα στους δανειστές σε ένα νέο κύκλο εκβιασμών και τρομοκρατίας, δίθεν διαπραγμάτευσης από τη μεριά τους, δίνει τη δυνατότητα συνέχισης της εποπτείας της χώρας, δίνει τη δυνατότητα να έχουν λόγο, να εκβιάζουν για κάθε φιλολαϊκά μέτρα που νομοθετούνται ή πρόκειται να νομοθετηθούν και είναι αντίθετα στη συνέχιση του μνημονίου. Απαιτούν εδώ και τώρα, ακόμα και ο νόμος, για τις 100 δόσεις που δίνει μία ανάσα σε ένα κόσμο, η κυβέρνηση να το πάρει πίσω. Απαιτούν να μην κατατεθεί το νομοσχέδιο για την προστασία της πρώτης κατοικίας. Απαιτούν να μην κατατεθεί το νομοσχέδιο για τα εργασιακά. Απαιτούν να μην κατατεθεί το νομοσχέδιο για τα κόκκινα δάνεια. Η προσπάθεια όμως απ' την άλλη της κυβέρνησης να παρουσιάσει έναν επώδυνο συμβιβασμό δεδομένων των συνθηκών που περιγράψαμε, σαν νίκη στη μάχη που δόθηκε, καθόλου δεν βοηθάει στην υπαγρύπνηση του λαού, στην οργάνωσή του και στον αγώνα του για μια άλλη πορεία της χώρας. Σήμερα εξακολουθούμε να ζούμε ένα κικαιώνα διαπραγματεύσεων. Πρέπει σαν λαός, σαν κοινωνία, να έχουμε καθαρό ότι τα δανεικά δεν είναι αλληλεγγύη και βοήθεια. Είναι δανεικά και μάλιστα με τόκους και με αντάλλαγμα την ίδια τη χώρα, τις ίδιες τις ζωές μας. Οι εταίροι δεν είναι φίλοι μας. Είναι το κουγλίφι που θέλουν να καταστρέψουν το λαό και τη χώρα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δεν ζητάνε απλά μεταρρυθμίσεις. Δεν είναι ηλίθιοι ούτε αυτοί, ούτε είναι ηλίθιος ο Βαρουφάκης που τα μέσα θέλουν να τον παρουσιάσουν ότι δεν ξέρουν τι θέλει και τι ζητάει. Δεν ζητάνε απλά μεταρρυθμίσεις. Ζητάνε νεοφιλελεύθερες μεταρρυθμίσεις. Μεταρρυθμίσεις δηλαδή που θα απαξιώσουν ακόμα πιο πολύ την εργασία και το κοινωνικό κράτος. Με αυτούς τους δυνάστες μπορεί να υπάρξει ένας συμβασμός. Αυτό όμως που δεν μπορεί να υπάρξει συναγωνιστές είναι ένας έντιμος συμβασμός. Βρισκόμαστε μπροστά σε ραγδαίες και γρήγορες εξελίξεις. Οι δανειστές και τα ντόπια όργανά τους τα θέλουν όλα και τα θέλουν τώρα. Η κυβέρνηση κοινωνικής σωτηρίας από την άλλη δηλώνει σε όλους τους τόνους ότι δεν πρόκειται να υποχωρήσει από τις κόκκινες γραμμές, εργασιακά, συντάξεις, απολύσεις, ξεπούλημα της δημόσιας περιουσίας. Λαός και κυβέρνηση έχουν ένα και μοναδικό δρόμο για να αντιμετωπίσουν κάθε είδους εκβιασμούς. Να βαδίσουν στον δρόμο της ολοκλήρωσης της λαϊκής νίκης της 25 του Γενάρη. Ένα, να σταματήσει τώρα η μυστική διπλωματία στις διαπραγματεύσεις. Κοφτές και μεστές κουβέντες, ανοιχτά και δημόσια, μπροστά στο λαό. Δεύτερο, σε μια χώρα κατεστραμμένη και με ένα λαό φτωχοποιημένο, οι μονομερείς ενέργειες για τη σωτηρία τους είναι μονόδρομος. Τρίτο, στο δίλημμα που βάζουν οι Κινέοι το κοβλήφι, εξόφληση του χρέους και καταστροφή του λαού, η δημοκρατική αντιμνημονιακή κυβέρνηση έχει μία και μόνο επιλογή: τη σωτηρία του λαού και της χώρας. Η κοινωνία έχει ανάγκη από βαθιές ανάσες για να σταθεί όρθια. Η κυβέρνηση έχει τεράστια ευθύνη. Με το λαό συμπαραστάτη και συμμέτοχο πρέπει να αποδεικνύει κάθε μέρα, κάθε ώρα ότι είναι η δικιά του κυβέρνηση. Οποιοδήποτε πισωγύρισμα, οποιοσδήποτε μόνιμος συμβιβασμός θα ξαναφέρει τους υποτελείς γερμανοτσολιάδες στο προσκήνιο και θα εμφανίσει τους νεοναζί της Χρυσής Αυγής να παριστάνουν τη μόνη συνεπή δίθεν αντιμνημονιακή πατριωτική δύναμη.
ενώ αυτοί θα συνεχίσουν να αποτελούν τις δυνάμεις κρούσης του συστήματος των βιομηχάνων και των τραπεζιτών. Και όσο κι αν φαντάζει αντιφατικό, μιας και άρχισε η δίκη τους, μην ξεχνάμε ποτέ ότι τόσο οι φασίστες στην Ιταλία του Μουσολίνι, όσο και οι Ναζί στη Γερμανία του Χίτλερ, πριν γίνουν υπουργοί, πρωθυπουργοί, πριν πάρουν δηλαδή την εξουσία και αιματοκυλήσουν τους λαούς, περάσανε και αυτοί από τα κελιά της φυλακής. Αγαπητοί συναγωνιστές, η ψήφος του λαού της 25 Γενάρη ήταν απαιτητική ψήφος αλλαγής πορείας. Η κυβέρνηση απαραίτητα, πέρα από τις διαπραγματεύσεις, πρέπει να ανοίξει τώρα το εσωτερικό μέτωπο με όλη τη λησοσημωρία οικονομικών και πολιτικών παραγόντων που κατέστρεψαν τη χώρα. Το δημοκρατικό αντιμνημονιακό ρεύμα νίκησε στο επίπεδο της Βουλής και της κυβέρνησης. Όμως, σε όλους τους οργανισμούς εξακολουθούν να βρίσκονται επικεφαλής οι μνημονιακές μαριονέτες του Σαμαρά και του Βενιζέλου. Ο βαθύς κρατικός μηχανισμός εξακολουθεί πλήρως αυτονομημένος από την κυβέρνηση να σαμποτάρει κάθε προσπάθεια. Φτάσαμε ο δικηγόρος εκπρόσωπος του Υπουργείου να γίνεται μάρτυρας υπεράσπισης της Siemens. Η αστυνομία και τα ΜΑΤ εξακολουθούν να λειτουργούν σαν μισθοφορικό σώμα της Ελδοράντο στις Σκουριές. Οι εθνικοί εργολάβοι, καναλάρχες, εκβιάζουν με απολύσεις προκειμένου να μην πληρώσουν τίποτα. Ενώ τα τελευταία χρόνια είναι οι μοναδικοί που έχουν πάρει 200 εκατομμύρια δάνεια από τις τράπεζες όταν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις κλείνουν και ταυτόχρονα έχουν προχωρήσει όλα αυτά τα χρόνια σε πάνω από 2.000 απολύσεις. Οι φοροαπαλλαγές σε βιομηχάνους, τραπεζίτες και εφοπλιστές εξακολουθούν να υπάρχουν. Οι δρόμοι και τα διόδια εξακολουθούν να είναι στα χέρια των εθνικών εργολάβων. 500 φυσικά πρόσωπα αύξησαν στα χρόνια του μνημονίου την περιουσία τους κατά 10 δις. 50.000 εμβάσματα, πάνω από 100 δις κρύβουν οι λίστες Νικολούδη. Τα τελευταία χρόνια το μισό ΕΣΠΑ δόθηκε σε 3 κατασκευαστικές εταιρείες και το άλλο μισό σε εταιρείες συμβούλων και δίθεν επιμόρφωσης. Ενώ οι μικρές και μεσαίες εταιρείες, όπως είπαμε, ασφιχτιούν. Ο Υπουργός καταγγέλει συγκεκριμένα ποσοστά μίζας για κάθε συμφωνία με το δημόσιο. 2, 4, 22% από τα αεροπλάνα της πολεμικής αεροπορίας μέχρι το χαρτί υγείας στις δημόσιες υπηρεσίες. Ενώ την ίδια στιγμή η επιθεώρηση εργασίας έχει καταγράψει πάνω από 800.000 περιπτώσεις ανασφάλιστης εργασίας. Όλα αυτά δείχνουν τη λειτουργία του πολιτικού κρατικού προσωπικού και τη λειτουργία των οικονομικών παραγόντων σαν μια παρακρατική συμμορία ληστών που χρεοκοπήσαν το λαό και τη χώρα είτε με παράνομο είτε με το δικό τους νόμιμο τρόπο. Αυτό το απόστημα πρέπει να σπάσει και να σπάσει τώρα. Πρέπει και επιβάλλεται ο λαός να μάθει ποιοι, πότε και με ποιο τρόπο. Είναι πολιτική και κοινωνική ανάγκη να πληρώσουν οι υπεύθυνοι και πολιτικά και οικονομικά και ποινικά. Κανένας νόμος, κανένα προσωπικό δεδομένο για τη ληστοσημωρία. Να σπάσει τώρα το προσωπικό δεδομένο των 50.000 ευασμάτων, των 100 και πάνω δις, όπως έσπασε το προσωπικό δεδομένο των συμπολιτών μας που ζουν χωρίς ρεύμα, των παιδιών που λιποθυμούν στα σχολεία, των ανθρώπων που ψάχνουν στα σκουπίδια, των πάνω των 10.000 νεκρών που αυτοκτόνησαν μέσα στο μνημονιακό καθεστώς. Αγαπητοί συναγωνιστές, τονίσαμε ότι λαός και κυβέρνηση έχουν ένα και μοναδικό δρόμο, την ολοκλήρωση της νίκης της 25 του Γενάρη. Ο λαός όμως, η ίδια η κοινωνία μπορούν και πρέπει να είναι πρωταγωνιστές. Ο λαός πρέπει μπροστάρης να ανοίξει τον δρόμο για την ολοκλήρωση της νίκης. Αυτό μπορεί να γίνει μόνο αν ο λαός πετύχει την ενότητά του,
και αγωνιστεί πάνω σε ένα μίνιμουμ συνεκτικό πρόγραμμα διεξόδου της χώρας από την κρίση, που μπορεί να περιλαμβάνει την κατάργηση των μνημονίων και των εφαρμοστικών νόμων, την πλήρη αποκατάσταση της εργατικής νομοθεσίας, την καταγγελία της Ενιακής Σύμβασης, επιτροπή λογιστικού ελέγχου του χρέους και διαγραφή του μεγαλύτερου μέρους του, δίκαιο φορολογικό σύστημα ανάλογο με τη φοροδοτική ικανότητα του καθενών μας, ολική και μερική συσάχθεια, διαγραφή δηλαδή των χρεών σε τράπεζες και κράτος, άμεση ίσπραξη με κάθε τρόπο των χρεωστούμενων των μεγαλοφοροφυγάδων και των εταιριών τους, εθνικοποίηση των τραπεζών, των κοινοφιλών οργανισμών και των στρατηγικών τομέων της οικονομίας, αναγκαίων εργαλείων για την παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας, σταμάτημα των ιδιωτικοποιήσεων και του ξεπουλήματος της δημόσιας γης, αποκατάσταση και διεύρυνση της δημοκρατίας, καινούριο δημοκρατικό σύνταγμα, κατάργηση των κατασταλτικών μηχανισμών, απόδοση δικαιοσύνης, με καταλογισμό ευθυνών σε όλους αυτούς που έφεραν τη χώρα και το λαό σε αυτό το σημείο και καταγίσευσαν τον δημόσιο πλούτο. Σε αυτές τις έκτακτες και επικίνδυνες συνθήκες, μπροστά στις εξελίξεις που έρχονται, το νικηφόρο δημοκρατικό αντιμνημονιακό ρεύμα επιβάλλεται όχι μόνο να υπάρχει, αλλά να γίνει ακόμη μεγαλύτερο, ακόμη πιο δυνατό. Η οργή, η ελπίδα, η ενότητα και η θέληση του λαού για αλλαγή πορείας πρέπει να αποκτήσουν υλική δύναμη. Και αυτή δεν είναι άλλη από την οργάνωση του ίδιου του λαού, της ίδιας της κοινωνίας. Οι αντίπαλοι μας καταλαβαίνουν καλύτερα από εμάς τη δύναμη της οργάνωσης. Οι τραπεζίτες, οι βιομήχανοι, οι μεγαλέμποροι, οι μεγαλεξενοδόχοι πιέζουν, εκβιάζουν, τρομοκρατούν συσπυρωμένοι στις οργανώσεις τους. Οι μνημονιακές πολιτικές δυνάμεις, αφού αλώσανε το συνδικαλιστικό κίνημα, χρησιμοποιούν κάθε συλλογικότητα από τους δήμους, τις μη κυβερνητικές οργανώσεις, μέχρι τους συλλόγους και τις αθλητικές ενώσεις, σαν παραρτήματα των κομμάτων τους, επιδιώκοντας την απάθεια, την ητοπάθεια, την ανάθεση και την ομηρία του λαού. Γι' αυτό και το πρώτο καθήκον του λαού είναι να δημιουργήσει τις δικές του πολιτικο-κοινωνικές οργανώσεις. Οργανώσεις που να μπορούν να ενώσουν το λαό πάνω και πέρα από τις συγκεκριμένες κομματικές επιλογές του καθενός ξεχωριστά. Οργανώσεις που θα δώσουν τη δύναμη στο λαό να υπερασπιστεί τη δημοκρατία, την εργασία, την εθνική κυριαρχία και την εθνική ανεξαρτησία. Οργανώσεις που θα δώσουν τη δυνατότητα να συνεχίσουμε με καλύτερους όρους το μπλοκάρισμα των πληστηριασμών. Οργανώσεις που θα μπορούν να απαντούν στις κάλπικες διαδηλώσεις κατσαρόλας από την ΕΚΑΓΙ και το ψυχικό με πραγματικές διαδηλώσεις των φτωχοποιημένων και εξαθλιωμένων της Δυτικής Αθήνας. Οργανώσεις που θα μπορούν και θα θέλουν να κάνουν τα συμφέροντα των πιο φτωχών στρωμάτων κυρίαρχα στην κοινωνία. Η ευθύνη και το καθήκον αυτό, αγαπητοί συναγωνιστές, αφορά όλους μας και τον καθέναν ξεχωριστά. Προπάντων όμως, σε αυτή την προσπάθεια πρέπει να συνεισφέρουν με όλες τους τις δυνάμεις, όλες οι δημοκρατικές αντιμνημονιακές συλλογικότητες, με πρώτη και ιδιαίτερη ευθύνη των ίδιων των κομμάτων που σήμερα κυβερνάνε. Η ενότητα, η οργάνωση, ο αγώνας είναι ο μόνος τρόπος για να μπορέσουν λαός και κυβέρνηση να ολοκληρώσουν την νίκη της 25 του Γενάρη. Σε κάθε χώρο δουλειάς, σε κάθε εργοτάξιο να στηθούν σωματεία εργαζόμενων, σε κάθε δήμο, σε κάθε γειτονιά, από τα Άνω Λιώσα, το Μενίδη, την Πετρούπολη, το Περιστέρι και το Εγάλεο, σε όλη τη Δυτική Αθήνα, να χτίσουμε δημοκρατικές επιτροπές αντίστασης, αλληλεγγύης και ανατροπής. Στην ενότητα η δύναμή μας, στην οργάνωση η νίκη μας.